Γεια σας παιδιά. Εγώ εδώ έχω ένα καρπούζι. Έχω και μήλα, κόκκινα μήλα. Τα κόκκινα μήλα, αλλά έχω και ένα ωραίο μικρό καρπουζάκι. Εσείς τρώτε ακόμα καρπούζια? Τέλη Σεπτεμβρίου τρώτε καρπούζια? Εγώ είπα να δοκιμάσω. Δεν ξέρω, είναι νόστιμο, δεν είναι νόστιμο. Θα το δούμε. Θα το κόψω τώρα και θα δούμε αν είναι καλό. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα το μαχαίρι και θα κόψουμε το καρπούζι για να δούμε αν είναι καλό. Λοιπόν, για να δούμε.